Εδώ είναι το κείμενο αναδιατυπωμένο και ξαναγραμμένο στην ελληνική γλώσσα, με σκοπό τη διατήρηση του όγκου των λέξεων και του συγκινησιακού του περιεχομένου. Σύμμαχερου χαιρετίζει καλωσόρισμα και έναρξη του ταξιδιού της Σοφίας. Γεια σας και ένα θερμό καλωσόρισμα σε όλους εσάς. Σας ευχαριστώ που βρίσκεστε μαζί μου σήμερα σε αυτό το ταξίδι ψυχής, μέσα από μαθήματα που έχουν αγγίξει τις ζωές αμέτρητων ηλικιωμένων ενηλίκων, οδηγώντας πολλούς σε δάκρυα συγκίνησης. Αυτές οι πολύτιμες γνώσεις προέρχονται από έναν συνταξιούχο καθηγητή, μια μορφή που κάποτε ήταν βαθιά αφοσιωμένη στην ακαδημαϊκή έρευνα και τη σοφία, αλλά τώρα, στα ύστερα χρόνια του, είναι δεσμευμένος να μοιραστεί ανεκτήμητες προοπτικές για το πώς να ζει κανείς με χαρά, αυτοπεποίθηση και εσωτερική γαλήνη. Η ελπίδα μου είναι ότι καθώς ακούτε, θα βρείτε διαβεβαίωση για το μέλλον, νέους τρόπους για να ελαφρύνετε η καρδιά σας και μια ανανεωμένη αίσθηση αυτοεκτίμησης σε αυτά τα χρυσά χρόνια. Ας ξεκινήσουμε αναγνωρίζοντας ότι η γύρανση μπορεί να είναι ένα θαυμάσιο προνόμιο, αλλά φέρνει επίσης προκλήσεις, απροσδόκητες τροφές και την ανάγκη για ενδοσκόπηση. Μέχρι τη στιγμή που φτάνουμε στα 60, 70 και πέρα, έχουμε βιώσει τόσες χαρές, απώλειες, επιτυχίες και λύπες. Ίσως έχετε μεγαλώσει παιδιά, φροντίσει εγγόνια, παρακολουθήσει την τεχνολογία να αλλάζει τον κόσμο μπροστά στα μάτια σας και ίσως βρεθήκατε να προσαρμόζεστε περισσότερες φορές από όσες φανταζόσασταν ποτέ. Έχετε ζήσει. Έχετε προσφέρει. Τώρα είναι η ώρα να αναλογιστείτε τι πραγματικά έχει σημασία και πώς να αποφύγετε παγίδες που μπορεί να επιβαρύνουν τα ύστερα χρόνια σας. Αυτά τα λόγια προορίζονται να σας παρηγορήσουν και να σας καθοδηγήσουν με πρακτική σοφία. Ας προχωρήσουμε σε μια συνεχή συζήτηση, ακριβώς σαν να καθόμαστε μαζί στο άνετο σαλόνι σας πίνοντας ένα φλιτζάνι σάι. Ασπίδα προστατεύοντας την ειρήνη και την αξιοπρέπειά σας. Μερικά από τα πρώτα μαθήματα επικεντρώνονται στην ιδέα της προστασίας της ειρήνης και της αξιοπρέπειάς σας καθώς μεγαλώνετε. Ένας από τους πιο δύσκολους τομείς για πλοήγηση είναι η οικονομική διαφάνεια εντός της οικογένειας. Ο συνταξιούχος καθηγητής επεσήμανε συχνά ότι τα χρήματα, αν και απαραίτητα και χρήσιμα, είναι επίσης μια συχνή πηγή σύγκρουσης. Ανακάλυψε ότι πολλοί ηλικιωμένοι γονείς, από αγάπη, αποκαλύπτουν όλες τις αποταμιεύσεις και τα περιουσιακά του στοιχεία στα παιδιά τους. Αρχικά, αισθάνονται ότι είναι κάτι φυσικό. Οι γονείς εμπιστεύονται τα παιδιά τους ή θέλουν να διασφαλίσουν ότι όλοι είναι καλά φροντισμένοι. Αλλά αυτός προειδοποιεί ευγενικά ότι είναι πιο συνετό να κρατήσετε τουλάχιστον ένα μέρος των οικονομικών σας ιδιωτικό. Δεν πρόκειται για δυσπιστία προς κανέναν, ούτε για προώθηση της μυστικότητας με κακόβουλη έννοια. Αντίθετα, πρόκειται για την αποφυγή περιττών τριβών στην πορεία. Όταν ο καθηγητής ερεύνησε οικογενειακές διαμάχες και κληρονομίες, διαπίστωσε ότι ένα σημαντικός αριθμός πικρών διαφωνιών και δικαστικών αγώνων προερχόταν από διαμάχες για τα χρήματα. Κρατώντας ορισμένες λεπτομέρειες ιδιωτικές, διατηρείτε όχι μόνο τη χρηματοοικονομική σας σταθερότητα, αλλά και την αρμονία και την καλή θέληση μεταξύ των αγαπημένων σας προσώπων. Αυτή η προσέγγιση μειώνει τις παρεξηγήσεις και τη δυνατότητα για δυσαρέσκεια και σας επιτρέπει να διατηρήσετε μια αίσθηση αυτονομίας και ειρήνης. Μπορεί να φαίνεται λίγο περίεργο στην αρχή αν ήσασταν πάντα απόλυτα διαφανείς, αλλά αυτό το όριο συχνά προάγει μια πιο υγιή δυναμική και βοηθά όλους να θυμούνται ότι ο σεβασμός συμβαδίζει με την εμπιστοσύνη. Απαστράφει καρδιά η αξία της συντροφικότητας και της αγάπης. Στη συνέχεια, ερχόμαστε σε κάτι εξαιρετικά πολύτιμο, την αγάπη που μοιράζεστε με τον σύζυγο ή σύντροφό σας. Καθώς περνά ο καιρός, τα παιδιά μεγαλώνουν και φεύγουν. Έχουν τις δικές τους οικογένειες, καριέρες και υποχρεώσεις. Αυτό είναι φυσιολογικό και σε πολλές περιπτώσεις είναι αυτό που πάντα θέλαμε για αυτά, ανεξαρτησία και επιτυχία. Αλλά σε αυτή τη νέα εποχή της ζωής, ο σύζυγός σας ή ο σύντροφός σας γίνεται η κύρια άγκυρά σας, μια πηγή κοινών αναμνήσεων, συμπόνιας και καθημερινής συναισθηματικής υποστήριξης. Όταν ήμασταν νεότεροι, η αγάπη συχνά έμοιαζε συναρπαστική, γεμάτη πάθος, νέες ανακαλύψεις και σχέδια για το μέλλον. Στην τρίτη ηλικία, η αγάπη μεταμορφώνεται. Γίνεται αφοσίωση, ήσυχη κατανόηση και γνήσια συντροφικότητα. Ο καθηγητής τονίζει να μην αφήσετε ποτέ ασήμαντες διαφωνίες ή παρελθοντικές δυσαρέσκειες να επισκιάσουν τη σημασία αυτού του ατόμου που παραμένει στο πλευρό σας όταν όλοι οι άλλοι είναι απασχολημένοι ή μακριά. Εκτιμήστε τον χρόνο που έχετε μαζί. Δείξτε καλοσύνη. Μοιραστείτε μικρές χαρές. Ένα πρωινό φλιτζάνι καφέ, μια απογευματινή βόλτα ή μια κουβέντα για τα βιβλία που αγαπάτε και οι δύο. Κυρία Νέρτσαρ, τον δεσμό σας. Έχετε έρθει τόσο μακριά μαζί. Τιμήστε αυτή την ιστορία. Αν βρεθήκατε χωρίς σύντροφο, μπορεί να θησαυρίζετε τις αναμνήσεις ενός αγαπημένου προσώπου που έφυγε. Ή μπορεί να αισθάνεστε εντελώς ήσυχοι μόνοι σας. Σε κάθε περίπτωση,
Το βασικό σημείο είναι να καλλιεργήσετε την ευγένεια προς τον εαυτό σας και τους άλλους, γιατί η πολύτιμη φύση της αγάπης και της συντροφικότητας γίνεται κρυστάλλινη σε αυτά τα ύστερα χρόνια. Η ηλικιωμένη γυναίκα με ανοιχτόχρωμο προσμέτριο τόνο επιδερμίδας, ο ρόλος των παππούδων, γιαγιάδων και η αυτονομία. Μια άλλη σημαντική αρχή σχετίζεται με την ανατροφή των εγγονών. Πολλοί ηλικιωμένοι αφιερώνουν χρόνο, ενέργεια, ακόμα και χρήματα, στη φροντίδα των εγγονών τους, μερικές φορές σε καθημερινή βάση. Φυσικά, υπάρχει βαθιά χαρά στο να παρακολουθείς τα εγγόνια σου να κάνουν τα πρώτα τους βήματα ή να τα ακούς να λένε μια γλυκιά φράση. Υπάρχει μια αίσθηση συνέχειας, μεταβίβασης ιστοριών, μαθημάτων και παραδόσεων σε μια νέα γενιά. Ωστόσο, ο καθηγητής σημειώνει ότι πολλοί ηλικιωμένοι έχουν ομολογήσει ότι αισθάνονται εξαντλημένοι, κουρασμένοι και μερικές φορές υποτιμημένοι όταν μένουν υπεύθυνοι για μικρά παιδιά με πλήρη απασχόληση. Μπορεί να οδηγήσει σε σωματική και ψυχική κόπωση, προβλήματα υγείας ή συναισθήματα ότι σας θεωρούν δεδομένους. Προτείνει ότι, αν και είναι υπέροχο να περνάτε χρόνο με τα εγγόνια, ο ρόλος του πρωταρχικού φροντιστή ίσως να μην είναι ιδανικός όταν εσείς ήδη εισέρχεστε σε μια περίοδο ζωής που απαιτεί περισσότερη ξεκούραση, αυτοφροντίδα και ελευθερία. Είναι εντάξει να λέτε όχι σε ορισμένα αιτήματα. Έχετε κερδίσει το δικαίωμα να απολαύσετε τα χρυσά σας χρόνια, απαλλαγμένοι από τους καθημερινούς σκόπους της ανατροφής παιδιών. Αυτό δεν σημαίνει ότι κλείνετε την πόρτα στα εγγόνια σας. Σημαίνει ότι προσφέρετε όμικρον με τόνο ότι μπορείτε να διαχειριστείτε, προστατεύοντας παράλληλα την ενέργειά σας, την υγεία σας και τις προσωπικές σας επιδιώξεις. Δαχτυλίδι σοφία για τη δεύτερη νιώτη και το σπίτι. Αν τυχόν είστε χείροι, χωρισμένοι ή με άλλο τρόπο μόνοι, ο καθηγητής δίνει μια ευγενική υπενθύμηση σχετικά με τον δεύτερο γάμο. Μερικές φορές η μοναξιά μπορεί να είναι συντριπτική, και η ιδέα να βρείτε ένα νέο σύντροφο στα ύστερα χρόνια σας μπορεί να ακούγεται σαν μια καλή λύση. Αλλά προειδοποιεί ότι η συγχώνευση δύο εδραιωμένων ζωών, η καθεμία με τα δικά της οικονομικά, συνήθειες και τρόπους ζωής, μπορεί εύκολα να προκαλέσει τριβέ. Αντί να βιαστείτε σε έναν επίσημο νέο γάμο, σκεφτείτε τη συντροφικότητα που σέβεται την ανεξαρτησία σας και τις καθημερινές σας ρουτίνες. Να είστε ανοιχτοί σε φιλίες και κοινές δραστηριότητες χωρίς να δεσμεύεστε σε κάτι που θα μπορούσε ενδεχομένως να προκαλέσει περισσότερο άγχος παρά άνεση. Η ηρεμία, η ευελιξία και η γνήσια κατανόηση είναι ζωτική σημασία στην τρίτη ηλικία. Αν ένας νέος γάμος ταιριάζει όμορφα στη ζωή σας, αυτό είναι υπέροχο. Αλλά αν αισθάνεστε αβεβαιότητα ή παρακινημένοι μόνο από τον φόβο της μοναξιάς, τότε το να το πάρετε αργά, να αναλογιστείτε και ίσως να αγκαλιάσετε την ελευθερία του να είστε μόνοι μπορεί κάλλιστα να είναι ο πιο συνετός δρόμος. Ένα από τα πιο συναισθηματικά κομμάτια σοφίας είναι η έκκληση να μην παραχωρήσετε ποτέ το σπίτι σας επιπόλαια. Ίσως έχετε ακούσει ένα παιδί να λέει «Μαμά, μπαμπά, γιατί δεν πουλάτε το σπίτι, να έρθετε να μείνετε μαζί μας και θα σας φροντίσουμε, θα είναι τόσο πιο εύκολο». Μπορεί να έχουν καλές προθέσεις ή μπορεί να σκέφτονται την κληρονομιά ή τη διανομή περιουσίας. Αλλά ένα σπίτι είναι πολύ περισσότερο από 4 τοίχους και μια στέγη. Είναι μια ζωή γεμάτη αναμνήσεις, ένα μέρος όπου νιώθετε πραγματικά ασφαλείς και ένα σύμβολο προσωπικής ανεξαρτησίας. Το να το αφήσετε πολύ νωρίς μπορεί να προκαλέσει βαθιά συναισθηματική αναστάτωση. Και αν οι συνθήκες αλλάξουν αργότερα, μπορεί να βρεθείτε σε μια ευάλωτη θέση χωρίς κανένα ιδιωτικό καταφύγιο για να επιστρέψετε. Γι' αυτό, αναλογιστείτε βαθιά πριν πάρετε αυτή την απόφαση. Θυμηθείτε ότι το σπίτι είναι η ζώνη άνεσής σας και από πολλές απόψεις το τελευταίο σας οχυρό ελευθερίας. Σάκος χρημάτων, οικονομική ανεξαρτησία και όρια επισκέψεων. Οι μελέτες του καθηγητή αποκάλυψαν επίσης τη σημασία του να παραμείνετε οικονομικά ανεξάρτητοι και στα ύστερα χρόνια σας. Ορισμένοι συνταξιούχοι πιστεύουν ότι μόλις έχουν στηρίξει τα παιδιά τους μέχρι την ενηλικίωση ή μόλις τα παιδιά έχουν εδραιώσει καριέρες, είναι φυσικό για τα παιδιά να αναλάβουν τα έξοδα των γονέων. Αν και δεν υπάρχει ένα σωστό ή λάθος για όλους, παρατηρεί ότι η διατήρηση της δικής σας οικονομικής βάσης μπορεί να ενισχύσει την αυτοεκτίμησή σας και να μειώσει το βάρος για τα παιδιά σας. Η αληθινή αγάπη δεν σημαίνει ότι τα παιδιά πρέπει να συντηρούν πλήρως τους γονείς τους. Σε πολλές περιπτώσεις, οι ενήλικες παιδιά αντιμετωπίζουν σημαντικά έξοδα ζωής όπως υποθήκες, δίδακτρα κολεγίου για τα δικά τους παιδιά ή απρόβλεπτα υψηλά κόστη υγειονομικής περίθαλψης. Παραμένοντας αυτάρκης, βοηθάτε στη διατήρηση μιας πιο υγιούς δυναμικής, στην οποία οι οικογενειακές σας σχέσεις βασίζονται στην αμοιβαία εκτίμηση αντί για οικονομική υποχρέωση ή ενοχή. Μια άλλη διορατικότητα αφορά το ευαίσθητο θέμα της επίσκεψης στα παιδιά σας και τις οικογένειές τους. Επιφανειακά, η ιδέα να μείνετε για εβδομάδες ή μήνες μπορεί να ακούγεται υπέροχη. Έχετε εκτεταμένο χρόνο με τα εγγόνια. Μπορείτε να απολαύσετε την καθημερινή κίνηση του νοικοκυριού τους και είστε παρόντες για ειδικές στιγμές.
Αλλά οι παρατεταμένες επισκέψεις κινδυνεύουν επίσης να διαβρώσουν τα όρια, ειδικά αν το παιδί σας και ο σύζυγός του τη σπάνια έχουν χρόνο μόνοι τους. Ακόμα και αν δεν ποτέ, μπορεί να βιώσουν ένταση ή εξάντληση αν είστε εκεί για πολύ καιρό. Ο καθηγητής μοιράζεται ότι 3 ημέρες είναι συχνά το ιδανικό διάστημα. Φυσικά, δεν είναι ένας κυριολεκτικός κανόνας για κάθε περίπτωση, αλλά το νόημα είναι ο σεβασμός του ιδιωτικού χώρου. Κρατώντας την επίσκεψη πιο σύντομη και πιο σκόπιμη, φεύγετε με μια θετική νότα, διατηρώντας την αμοιβαία ζεστασιά και άνεση. Γίνεστε κάποιος που ανυπομονούν να ξαναδούν, αντί για ένας μόνιμος συγκάτοικος. Είναι μια αντισυμβατική ιδέα στην αρχή, αλλά μία που συχνά βρίσκει απήχηση στους ηλικιωμένους γονείς που έχουν δοκιμάσει συντομότερες επισκέψεις και διαπίστωσαν ότι διατηρεί την αρμονία και την εγκύτητα μακροπρόθεσμα. Μπαλώνει απελευθέρωση από τις προσδοκίες και φροντίδα της υγείας. Το να αφήσετε τις προσδοκίες για τα παιδιά σας είναι ένα άλλο επαναλαμβανόμενο θέμα. Η σύγχρονη ζωή κινείται με γρήγορους ρυθμούς. Τα ενήλικα παιδιά μπορεί να ζουν σε άλλες πολιτείες, να έχουν απαιτητικές δουλειές ή πολύπλοκα οικογενειακά προγράμματα. Μπορεί να μην τηλεφωνούν ή να επισκέπτονται τόσο συχνά όσο θα προτιμούσατε. Αυτό μπορεί να προκαλέσει απογοήτευση ή θλίψη. Αλλά ο καθηγητής επισημαίνει ότι το να μετράτε συνεχώς την ευτυχία σας με βάση το πόσες επισκέψεις ή τηλεφωνήματα λαμβάνετε μπορεί να οδηγήσει σε συνεχή απογοήτευση. Είναι πιο απελευθερωτικό να γιορτάζετε αυτό που έχετε αντί να μένετε σε αυτό που δεν έχετε. Όταν χαλαρώνουμε τα νήματα των προσδοκιών, οι σχέσεις συχνά αναπνέουν πιο εύκολα. Οι άνθρωποι αισθάνονται λιγότερη πίεση και, παραδόξως, μπορεί ακόμη και να είναι πιο πρόθυμοι να επισκεφθούν επειδή η ατμόσφαιρα δεν είναι βαρημένη από ενοχή ή δυσαρέσκεια. Οι ζωές των παιδιών μας είναι απλά διαφορετικές από τις δικές μας. Και η προσαρμογή σε αυτή την πραγματικότητα μπορεί να φέρει μεγαλύτερη γαλήνη και αμοιβαίο σεβασμό. Πρέπει επίσης να μιλήσουμε για την υγεία και τον κίνδυνο να πιέζουμε τον εαυτό μας στα άκρα όταν το σώμα μας χρειάζεται ξεκούραση. Μπορεί να είστε συνηθισμένοι στη σκληρή δουλειά, τις θυσίες για την οικογένεια, ή στο να αντέχετε κρυολογήματα και πόνους επειδή αυτό έπρεπε να κάνετε στα νεότερα σας χρόνια. Αλλά στην ενήλικη ζωή, τα διακυβεύματα είναι υψηλότερα και η χρόνια ανάρρωσης είναι μεγαλύτερη. Το να υπερεκτιμάτε τον εαυτό σας θα μπορούσε να σας στείλει στο νοσοκομείο, οδηγώντας σε υψηλούς λογαριασμούς και έναν μακρύ δρόμο προς την κανονικότητα, αν η κανονικότητα είναι καν εφικτή σε αυτό το στάδιο. Επομένως, ο καθηγητής σας ενθαρρύνει να ακούτε προσεκτικά τα σήματα του σώματός σας. Αν είστε κουρασμένοι, ξαπλώστε. Αν αισθάνεστε άρρωστοι, μην υποβαθμίζετε τα συμπτώματά σας. Ζητήστε θεραπεία ή τουλάχιστον επιβραδύνετε. Αφήστε τους άλλους να σας βοηθήσουν χωρίς να αισθάνεστε ένοχοι ή ντροπιασμένοι. Σκεφτείτε την υγεία σας ως το καλύτερο δώρο που μπορείτε να δώσετε στον εαυτό σας ή την οικογένειά σας. Σας επιτρέπει να παραμείνετε μια ενεργή παρουσία στη ζωή τους, όχι μια προειδοποιητική ιστορία ή ένας μόνιμος ασθενής. Κλεψίδρα μου απορρέει η χαρά του παρόντος και η συναισθηματική γαλήνη. Ταυτόχρονα, περνάτε όλοι σας τη ζωή δουλεύοντας, αποταμιεύοντας και σχεδιάζοντας για το αύριο. Έρχεται ένα σημείο που πρέπει να αναρωτηθείτε αν πραγματικά απολαμβάνετε το παρόν. Ορισμένοι ηλικιωμένοι παραμένουν τόσο φιδωλοί σε σημείο αυτοάρνησης, επειδή μεγάλωσαν σε πιο δύσκολες εποχές ή απλά συνήθισαν να κοιτούν πάντα προς το μέλλον. Αλλά αν είστε αρκετά υγιείς για να ταξιδέψετε, να απολαύσετε ένα καλογεύμα, ο καθηγητής επιμένει ότι τώρα είναι η ώρα να το κάνετε. Είτε πρόκειται για διακοπές των ονείρων σας, είτε για ένα φανταχτερό δείπνο σε ένα εστιατόριο που πάντα θέλατε να δοκιμάσετε, γιατί να αναβάλλετε τη χαρά. Η ζωή είναι πολύτιμη και το αύριο δεν είναι εγγυημένο. Το να ξοδεύετε χρήματα υπεύθυνα για να ενισχύσετε την ευημερία και την ευτυχία σας είναι ένας τρόπος να τιμήσετε τον εαυτό σας. Δεν είστε σπάταλοι. Ζείτε. Η συναισθηματική γαλήνη είναι επίσης ένα ανεκτήμητο αγαθό. Η ανησυχία μπορεί να μας φθείρει, ειδικά στην τρίτη ηλικία όταν έχουμε δει την απροβλεπτότητα της ζωής πολλές φορές. Αλλά η ανησυχία, όταν γίνεται χρόνια, σας αφαιρεί τη γαλήνη που χρειάζεστε. Αν αναπαράγετε συνεχώς αρνητικά σενάρια ή μένετε σε παρελθοντικές τύψεις, καταλήγετε να ξαναζείτε το άγχος, τη θλίψη ή τον θυμό. Ο καθηγητής τονίζει τη σημασία του να αφήσετε το παρελθόν. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την πρακτική της ενσυνειδητότητας, mindfulness, της πίστης ή οποιαδήποτε μέθοδο σας βοηθά να ελαφρύνετε το ψυχικό σας φορτίο. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν τη γραπτή ημερολογίου θεραπευτική, καταγράφοντας τις σκέψεις τους κάθε βράδυ για να τις απελευθερώσουν. Άλλοι προτιμούν βόλτες στη φύση, διαλογισμό ή ήπια γιόγκα. Οι λεπτομέρειες δεν είναι τόσο κρίσιμες όσο η αρχή. Ελευθερώστε την καρδιά σας από τα βάρη που δεν μπορείτε να αλλάξετε. Αξίζετε την ηρεμία του νου. Λάμψιζε τελική υπενθύμηση, εμφάνιση, καλοσύνη, χαρά.
Και ας μην ξεχάσουμε τη τελική υπενθύμηση του καθηγητή να μην εγκαταλείψετε ποτέ το να φαίνεστε καλά, να είστε ευγενικοί και να κυνηγάτε τη χαρά. Υπάρχει μια παρανόηση ότι μόλις φτάσουμε σε μια ορισμένη ηλικία, είναι καιρός να ξεθοριάσουμε στο παρασκήνιο ή να αφήσουμε τον εαυτό μας. Ανοησίες. Πάρτε τον χρόνο να ντυθείτε κομψέ, να χτενίσετε τα μαλλιά σας, να φορέσετε τα ρούχα που σας κάνουν να αισθάνεστε περήφανοι. Δεν χρειάζεται να εντυπωσιάσετε κανέναν, αλλά πρέπει να σεβαστείτε τον εαυτό σας. Κρατήστε την καλοσύνη ως βασική αξία. Να είστε ευγενικοί με τους ανθρώπους. Δείξτε συμπόνια όπου μπορείτε και κάντε μικρές πράξεις γενεοδορίας. Δεν θα ανταποδώσουν όλοι, αλλά η καλοσύνη συχνά βρίσκει έναν τρόπο να επιστρέφει σε διακριτικές μορφές. Και κυνηγήστε τη χαρά στις καθημερινές στιγμές. Είτε είναι το γέλιο με ένα αστείο, η ακρόαση της αγαπημένης σας μουσικής, η απόλαυση ενός χόμπι ή ακόμα και η ανακάλυψη νέων ενδιαφερόντων. Ένα παιχνιδιάρικο μυαλό μπορεί να κρατήσει το πνεύμα σας νεανικό. Η ηλικία μπορεί να προσθέσει ρητίδες, αλλά δεν χρειάζεται να κλέψει τη σπίθα σας. Μεγεθυντικός φακός που δείχνει προς τα αριστερά, 3 πρόσθετα σύνολα οδηγιών. Τώρα, ας εμβαθύνουμε σε μερικά πρόσθετα σύνολα 3 που ο συνταξιούχος καθηγητής πίστευε ότι θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν ως οδηγοί. Μπορεί να διαπιστώσετε ότι αυτά επικαλύπτονται με μερικές από τις αρχές που έχουμε ήδη καλύψει, αλλά προσθέτουν επιπλέον λεπτομέρεια και προοπτική. Μίλησε για 3 θέματα στα οποία πρέπει να αποφύγετε να ανακατεύεστε, ακόμα και αν η διαίσθησή σας σωθεί να παρέμβετε. Αφήστε τα ενήλικα παιδιά σας να χειριστούν τις δικές τους μεγάλες αγορές, όπως σπίτια και αυτοκίνητα, εκτός εάν ζητήσουν ρητά την καθοδήγησή σας. Μπορείτε να μοιραστείτε την προοπτική σας μόλις σας ρωτήσουν, αλλά μην την επιβάλλετε. Μην εμπλακείτε σε οικογενειακές ή συγγενικές διαμάχες ή διαφωνίες, ειδικά όταν περιστρέφονται γύρω από κληρονομιές ή άλλα οικονομικά ζητήματα. Αυτές οι διαμάχες μπορεί να γίνουν πικρές και κινδυνεύετε να γίνετε αποδιοπομπαίος τράγος. Μείνετε μακριά από την εμπλοκή στα συζυγικά ή ρομαντικά προβλήματα των φίλων σας. Μπορείτε να ακούσετε με συμπόνια, αλλά αν εμπλακείτε υπερβολικά, μπορεί να κάνετε περισσότερο κακό παρά καλό και μπορεί να περιπλέξει τη σχέση σας. Ο καθηγητής τόνισε επίσης 3 είδη δανείων που πρέπει να αποφεύγετε να δίνετε, εκτός εάν πρόκειται για ζήτημα γνήσιας έκτακτης ανάγκης, όπως μια σοβαρή ασθένεια ή ένα καταστροφικό γεγονός. Το να δανείζετε χρήματα για επικίνδυνα οικονομικά εγχειρήματα που υπόσχονται γρήγορες ή υψηλές αποδόσεις. Σε αυτό το στάδιο της ζωής, δεν μπορείτε να αντέξετε οικονομικά να χάσετε σημαντικά ποσά αποταμιεύσεων. Το να δανείζετε χρήματα σε άτομα που σχεδιάζουν να τζογάρουν με αυτά. Η πιθανότητα να τα πάρετε πίσω είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Και η τελική προειδοποίηση είναι να μην δανείζετε χρήματα τόσο απρόσεκτα σε γνωστούς ή ακόμη και συγγενείς αν πραγματικά δεν μπορείτε να αντέξετε οικονομικά να τα χάσετε. Ο πόνος της απώλειας των αποταμιεύσεών σας, χρημάτων που κερδίζατε για δεκαετίες, μπορεί να επισκιάσει την καλοπροαίρετη γενεοδορία που προσφέρατε. 3 λάθη που πρέπει να αποφύγετε να κάνετε περιλαμβάνουν την παραμέληση της υγείας σας, τη δημιουργία περιττών συγκρούσεων ή δυσαρεσκιών στη σχέση σας και το να βοηθάτε ανθρώπους έμεσα μέσω περίπλοκων διάβλων που μπορεί να επιστρέψουν για να σας στοιχειώσουν. Η παραμέληση της υγείας σας, όπως αναφέρθηκε, μπορεί να οδηγήσει σε διαβίου τύψεις. Η καταστροφή σχέσεων σε ένα σημείο της ζωής όπου έχετε λιγότερη συναισθηματική ή σωματική ενέργεια για να τις επιδιορθώσετε μπορεί να οδηγήσει σε απομόνωση. Και η διοχέτευση βοήθειας μέσω ενδιάμεσων μπορεί να προκαλέσει παρεξηγήσεις ή να σας αφήσει υπεύθυνους για προβλήματα που ποτέ δεν είχατε σκοπό να αναλάβετε. Στη συνέχεια, μιλάει για 3 πράγματα για τα οποία δεν πρέπει να εύχεστε. Μην εύχεστε για τεράστιο πλούτο. Απλώς ευχηθείτε για άνεση, αρκετό φαγητό στο τραπέζι και κανένα συντριπτικό οικονομικό βάρος. Μην εύχεστε κάποιος άλλος να σας διασώσει από κάθε εμπόδιο στον δρόμο. Το να βρίσκετε τη δική σας ανθεκτικότητα και εφευρετικότητα είναι μια μορφή αυτοσεβασμού. Τέλος, μην εύχεστε όλοι όσοι έχετε βοηθήσει να δείξουν ευγνωμοσύνη. Μερικές φορές οι άνθρωποι ξεχνούν και αυτό μπορεί να είναι οδυνηρό. Αλλά η πραγματική ανταμοιβή του να βοηθάτε τους άλλους είναι στο να γνωρίζετε ότι κάνατε το σωστό, όχι στο να περιμένετε ατελείωτη εκτίμηση. Συμβουλεύει επίσης ότι υπάρχουν 3 πράγματα που δεν πρέπει να λέτε. Μην λέτε ψέματα. Μην κάνετε απειλές ή λέτε λόγια που πληγώνουν βαθιά. Και μην πληγώνετε σκόπιμα τους άλλους με τη γλώσσα σας. Τα σκληρά λόγια έχουν μια μοναδική δύναμη να καταστρέφουν τις σχέσεις. Στην 3η ηλικία, ο καθηγητής λέει ότι απλά δεν χρειάζεστε αυτή την επιπλέον συναισθηματική αναταραχή στη ζωή σας. Φυλάξτε τα λόγια σας γιατί δεν μπορείτε να τα πάρετε πίσω μόλις φύγουν από το στόμα σας. Ένα άλλο τρίο συμβουλών σχετίζεται με 3 πράγματα που δεν πρέπει ποτέ να κρατάτε. Πρώτον, μην προσκολάστε στον θυμό.
Μια ζωή γεμάτη μνησικακίες μπορεί να διαβρώσει την υγεία και τη χαρά σας. Δεύτερον, μην κυνηγάτε ψευδαισθήσεις για την επιστροφή στην νιώτη. Ναι, το να παραμένετε υγιείς ή δραστήριοι είναι υπέροχο, αλλά το να εύχεστε να είστε ξανά 20 ή να κρύβετε μονικά κάθε σημάδι γύρανσης μπορεί να κουράσει το πνεύμα και τα οικονομικά σας. Τέλος, μην είστε τόσο φιδωλοί που να στερείτε από τον εαυτό σας τη ζωή. Μια μέτρια φωλιά είναι για να σας βοηθήσει να απολαύσετε τη ζωή, όχι για να αισθάνεστε φυλακισμένοι από τον φόβο της δαπάνης. Υπάρχουν επίσης 3 πράγματα που δεν πρέπει ποτέ να εγκαταλείψετε. Μην εγκαταλείψετε ποτέ το να φαίνεστε καλά και να παραμένετε περιποιημένοι, γιατί ενισχύει την αυτοεκτίμηση και σας βοηθά να χαιρετήσετε τον κόσμο με αυτοπεποίθηση. Μην εγκαταλείψετε ποτέ την καλοσύνη, αν και οι άλλοι μπορεί να μην την ανταποδώσουν πάντα. Η καλοσύνη διαμορφώνει την κληρονομιά σας και φωτίζει την καθημερινή σας ζωή. Τέλος, μην εγκαταλείψετε ποτέ τη χαρά. Μπορεί να βρεθεί σε μικρές στιγμές, ακούγοντας τα πουλιά έξω από το παράθυρο σας, απολαμβάνοντας ένα φλιτζάνι τσάι ή γελώντας με φίλους. Η αίσθηση της απόλαυσης και του θαύματος μπορεί να σας κρατήσει να νιώθετε ζωηροί ανεξάρτητα από τον αριθμό των κεριών στην τούρτα γενεθλίων σας. Ο καθηγητής προειδοποιεί ότι υπάρχουν επίσης 3 πράγματα που δεν πρέπει να φοβάστε. Μην φοβάστε τη φυσική διαδικασία της γύρανσης, καθώς αποτελεί μέρος κάθε ανθρώπινης ιστορίας. Μην φοβάστε να είστε μόνοι, γιατί η μοναξιά μπορεί να προσφέρει γαλήνη, προβληματισμό και μια ευκαιρία να ανακαλύψετε ξανά τις δυνάμεις σας. Και μην φοβάστε το μέλλον. Κανείς από εμάς δεν ξέρει ακριβώς επιφυλάσσει το αύριο. Αλλά αυτή η αβεβαιότητα δεν χρειάζεται να είναι πηγή άγχους αν ζούμε πλήρως το παρόν. Τέλος, αναφέρει 3 ερωτήσεις που δεν αξίζει να κάνετε. Η πρώτη είναι τους παλιούς τίτλους εργασίας ή τις θέσεις κάποιου. Μόλις οι άνθρωποι συνταξιοδοτηθούν, συχνά η συμπόνια στις καρδιές τους και η προθυμία τους να συνδεθούν μετράνε περισσότερο από οποιαδήποτε επαγγελματική ετικέτα. Η δεύτερη είναι πόσα χρήματα έχει κάποιος, αφού αυτό δεν καθορίζει την πραγματική του αξία ή τον χαρακτήρα του. Η τρίτη είναι η ακριβής ηλικία του, γιατί μια πραγματικά γεμάτη ζωή μετριέται σε ικανοποίηση, όχι σε ψηφία. Αν προσφέρουν οικειοθελώς την πληροφορία, είναι εντάξει, αλλά το να ανακρίνεται κάποιον για τον αριθμό των ετών του μπορεί να είναι επεμβατικό και να το μειώνει σε μια στατιστική αντί για ένα άτομο. Λαμπρόαστερη επίλογος και ευχή. Αυτές οι σκέψεις μπορεί να μοιάζουν με ένα μεγάλο δέμα συμβουλών, αλλά όλες περιστρέφονται γύρω από μερικούς κεντρικούς πυλώνες. Διαφυλάξτε την υγεία σας, την ηρεμία του νου σας σε τις σχέσεις σας, και κάντε το με έναν τρόπο που σέβεται όχι μόνο τη δική σας αξιοπρέπεια, αλλά και την ανεξαρτησία των αγαπημένων σας προσώπων. Κρατήστε τη γνώση ότι είστε άξιοι αγάπης, φροντίδας και αυτοανακάλυψης, ανεξάρτητα από την ηλικία σας. Συμπερασματικά, ο συνταξιούχος καθηγητής θέλει να γνωρίζετε ότι η γύρανση δεν είναι ένα τέλος. Είναι ένα κεφάλαιο που μπορεί να γεμίσει με απλές απολαύσεις, βαθύτερες συνδέσεις και σαφέστερη διορατικότητα για το ότι σας κάνει πραγματικά ευτυχισμένους. Αγκαλιάστε κάθε μέρα με μια αίσθηση ευγνωμοσύνης και περιέργειας. Έχετε έρθει τόσο μακριά, έχετε ξεπεράσει τόσα πολλά εμπόδια και έχετε μάθει μαθήματα που οι νεότερες γενιές μπορούν μόνο να αρχίσουν να κατανοούν. Εμπιστευτείτε ότι η ζωή σας εξακολουθεί να έχει δυναμικότητα για ανάπτυξη συναισθηματικά, πνευματικά, ακόμη και διανοητικά, αν διατηρήσετε μια παιδική αίσθηση του θαύματος. Σας ευχαριστώ που ακούσατε και που περάσατε ένα μέρος της ημέρας σας εδώ μαζί μου. Αν αυτά τα λόγια σας συγκίνησαν ή σας πρόσφεραν μια φρέσκη οπτική για τα χρυσά σας χρόνια, σας ενθαρρύνω να τα επισκέπτεστε ξανά όποτε χρειάζεστε μια ευγενική υπενθύμηση ότι δεν είστε μόνοι στο ταξίδι σας. Η ζωή μπορεί να έχει αλλάξει από τις ημέρες των πολύβων καριέρων ή της ενεργού ανατροφής παιδιών, αλλά απέχει πολύ από το να έχει τελειώσει. Αυτό το στάδιο μπορεί να είναι ένα στάδιο ήσυχης ομορφιάς, βαθιάς κατανόησης και μιας αίσθησης γαλήνης όπως καμία άλλη. Καθώς προχωράτε, θυμηθείτε ότι οι απλούστερες πράξεις καλοσύνης, οι μικρότερες εκφράσεις χαράς και η ήρεμη αποδοχή αυτού που δεν μπορείτε να ελέγξετε μπορεί κάλλιστα να γίνουν οι μεγαλύτεροι θησαυροί σας. Αφήστε τα μαθήματα αυτού του συνταξιούχου καθηγητή να σας καθοδηγήσουν. Συνεχίστε να ζείτε, συνεχίστε να νοιάζεστε και το πιο σημαντικό, κρατήστε ζωντανό το πνεύμα σας. Ανυπομονώ να σας ξαναδώ σύντομα και σας εύχομαι υγεία, ευτυχία και αμέτρητες ήρεμες στιγμές στον δρόμο που ανοίγεται μπροστά σας.